Είμαστε ένα παλιό χωριό του Μεραμπέλου. Εδώ ήταν χωριό. Ήταν χωριό. Αναφέρεται σε 3 βενετσιάνικες απογραφές. Τελευταία με 83 κατοίκους. Καταστράφηκε το 1823 από το Χασάν Πασά μετά την Κοροπέδιο. Εκτείνονταν μεταξύ Βρυσών, Μοναστήρι Κρεμαστών και το κάμπο του Νικηφιανού. Δηλαδή μια πολύ μεγάλη έκταση. Σήμερα έχουν απομείνει οι νερόμιλοι. Πιο πάνω υπάρχουν και χαλάσματα κατοικιών και κάποιες εκκλησίες που θα συναντήσουμε πιο κάτω. Χαρακτηριστικό του τα πολλά νερά. Η βλάστησή του, τα πλατάνια, εξού και το όνομά του. Και εντυπωσιακότερο οι νερόμιλοι. Βρισκόμαστε σε έναν από αυτούς. 8 έχουν εντοπιστεί μέχρι τώρα. Θα τους δούμε όλους στην πορεία. Είναι ένας από τους μεγαλύτερους αυτός που βρισκόμαστε. Σώζεται ακόμα η φτερωτή, όσοι δεν το είδαν μπορούν να το δουν, η φτερωτή μέσα στο ζουριό και μπορούμε να κατανοήσουμε το σχεδιασμό και τον τρόπο κατασκευής. Δηλαδή, στην πάνω μεριά υπάρχει μια δεξαμενή. Τώρα είναι καλυμμένη, από εδώ δεν μπορούμε να τη δούμε. Εσωτερικά όμως κάποιοι που ανέβηκαν θα την είδαν. Εκεί μαζευόταν το νερό. Το νερό έρχονταν από 2 κατευθύνσεις. Η μία ήταν από το μοναστήρι των Κρεμαστών και η άλλη ήταν από τις Βρύσσες. Υπήρχε ένας αγωγός, ο οποίος ήταν κατασκευασμένος από πέτρα περιοχής και το υλικό, το κονίαμα το οποίο βλέπουμε είναι αστρακάσβεστο. Και βλέπετε ότι έχει αστρακάσβεστο, έτσι ονομάζεται. Και βλέπετε ακόμα ότι έχει, είναι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Αν το κάνουμε δηλαδή με σημερινό σοβά, δεν θα υπήρχε, θα είχε κατεδαφιστεί όλο. Η μεγάλη αυτή κατασκευή πέτρινη είναι το πηγάδι. Έφευγε το νερό από τη δεξαμενή, κατευθυνόταν στην πάνω μεριά του πηγαδιού που υπάρχει μία τρύπα και έπεφτε με πολύ μεγάλη δύναμη. Στην κάτω μεριά, μέσα στο ζουριό, υπάρχει μία κυκλική τρύπα γύρω στα 20 εκατοστά είναι η διατομή της, από όπου εξέρχονταν το νερό με μεγάλη ορμή, περιέστρεφε τη φτερωτή, η οποία είναι οριζόντια. Υπάρχει και ο άξονας, όλα αυτά που σας λέω μπορείτε να τα δείτε, αν δεν τα καταλαβαίνετε. Περιέστρεφε λοιπόν τη φτερωτή, την ξύλινη φτερωτή και τον άξονα και στην πάνω μεριά του άξονα, δηλαδή στο άλλο επίπεδο του μήλου, γιατί υπάρχει το ζουριό που είναι στο κατώτερο επίπεδο και υπάρχει και η μιλόπετρα που είναι στο πιο πάνω σημείο, όπου ήταν και το κυρίως εργαστήρι του μήλου, με τις μιλόπετρες, με το μιλονά, με τα αλέσματα, με όλα αυτά. Περιέστρεφε λοιπόν τη μιλόπετρα και γινόταν οι άλλες των σιτηρών. Το νερό μετά έφευγε από εδώ και θα δείτε εδώ περνούσε απέναντι, υπάρχουν ακόμα η κατασκευή, το βλέπετε, περνούσε απέναντι και πήγαινε στην άλλη μεριά της ρεματιάς που υπάρχει ο νερόμυλος. Οι νερόμυλοι δηλαδή ήταν σε αντίθετη μεριά, δεν ήταν όλοι από την ίδια μεριά, για να μπορεί να εκμεταλλεύεται το νερό και την ορμή του. Ποιο νερόμυλο λέει? Τώρα είναι στα 30 μέτρα υπάρχει νερόμυλος. Ναι. Όχι, πάντα ο νερόμυλος ο δεύτερος πρέπει να είναι πιο χαμηλά για να μπορεί να υπάρχει φυσική ροή. Από κάτω, Υπάρχει κάτω, αν θέλετε να κατέβετε θα τη δείτε. Υπάρχει ακόμα. Απλά και κάτω γύρω Ναι, πάνω. υπάρχει παιδιά, υπάρχει και ο άξονας και η φτερωτή. Κάντε τον κόπο να τη δείτε. Ναι. Η πανόπετρα και η κατόπετρα. Το σημαντικότερο